Προκειμένου να αγαπήσεις πραγματικά τον τόπο σου, οφείλεις πρώτα να τον ζήσεις. Να αγγίξεις την κάθε πέτρα του και να νιώσεις το βάρος της. Να ανασάνεις τη μυρωδιά του και να αγκαλιάσει η ψυχή σου. Να αναμετρηθείς με τα όρη του και τα ποτάμια του και να νιώσεις πως ζεις στο Πάνθεο. Να ανατρέξεις στην ιστορία του και τον πολιτισμό του και να νιώσεις υπερηφάνεια για τις ρίζες σου. Να τον νιώσεις σαν έναν ανθρώπινο οργανισμό που αν τον ακουμπήσεις να σιγοτρέμουν τα φιλοκάρδια σου και να σας σκεπάζει σαν πέπλο η άβρα της ανάσας του. Ακριβώς αυτό το συναίσθημα με κυρίεψε καθώς περπατούμε σε κάθε γωνιά του Δήμου Φοινικαίων για να καταγράψουμε τα φυσικά και πολιτιστικά μνημεία και να προβάλλουμε τις ομορφιές και τις αξίες που κρύβει η φύση και η ιστορία αυτού του τόπου. Ένας ανεκτήμητος θησαυρός που όμοιος του δεν υπάρχει. Στα όρια του Δήμου Φοινικαίων που νοτίως ξεκινούν από τον Αφιένο του Μπογαζιού και βόρεια φτάνουν ως τον λόφο της αρχαίας Φοινίκης, περικλείονται πληθώρα μνημείων από τα βάθη χιλιετερίδων, ακόμα από την παλαιολιθική εποχή και αναμφισβήτητα από τις επόμενες όπως την κλασική, την ελληνιστική, τη ρωμαϊκή, την παλαιοχριστιανική και τη βυζαντινή. Εξαφανισμένα χωριά και πόλεις που σαρώθηκαν από ανθρώπινο χέρι και από το χρόνο. Σε αυτή την αυθονία μνημείων εξέχει η αρχαία Φοινίκη, η κάποτε πρωτεύουσα της Υπήρου, η πόλη με το τεράστιο θέατρο, το θησαυροφυλάκιο, την νεκρόπολη και τη βασιλική, με το δικό της νόμισμα και τα δικά της φιλοτεχνήματα γλυπτικής και κεραμικής. Για να φτάσουμε όμως στη Φοινίκη, ας ξεκινήσουμε το ταξίδι μας από τη συνοριακή διάβαση του Μαυροματίου και κάνοντας τον πρώτο σταθμό στη σπηλιά της Αγίας Μαρίνας. Βρίσκεται στον Αφιένα του Μπογαζιού, νοτιοανατολικά του βουνού της Μιλιάς. Έχει διαστάσεις 6 μέτρα ύψος, 3,5 μέτρα πλάτος και 7 μέτρα βάθος. Ανήκει στην πρώιμη παλαιολιθική εποχή. Ανακαλύφθηκε από την Ιταλική Αρχαιολογική Αποστολή το 1930. Οι πρώτες ανασκαφές έγιναν από τον αρχαιολόγο Καρντίνι το 1939. Κατά τις ανασκαφές διαπιστώθηκαν 2 διαστρωματώσεις. Η πρώτη, στην οποία βρέθηκαν κομμάτια κεραμικής, ανήκει σε νεότερους χρόνους, ενώ η δεύτερη ανήκει στην παλαιολιθική εποχή, γιατί βρέθηκαν από ξεστικά πυρόλιθου, το ένα με τραχιά αιχμή και το άλλο με πιο λεπτή. Στην αριστερή πλευρά του βράχου υπάρχουν εικόνες Αγίου, αλλά είναι κατεστραμμένες με σκληρό αντικείμενο. Οι χριστιανοί Ορθόδοξοι της περιοχής τιμούν το όνομα της Αγίας Μαρίνας. Η αρχαία Φοινίκη ήταν μια πλούσια πόλη και αυτό, εκτός των άλλων, το μαρτυρούν τα ερείπια αρκετών οχυρωμένων επαύλαιων που βρίσκονται στο περίχωρό της, όπως στην Ντόμπρα, στη Τσούκα, στο Μετόχι, στο Μπόρσι, στο Λούκοβο, στην Κονίσπολη και αλλού. Οι οχυρωμένοι έπαυλοι της Ντόμπρας είναι κτισμένοι σε ένα χαμηλό λόφο στο χωριό Ντόμπρα, δίπλα στο χωριό Βαγκαλιάτη. Χρονολογείται κατά τον 4ο αιώνα π.Χ. και εντάσσεται στους χώρους της αρχαίας Φοινίκης, όπου οχυρωνόταν πλούσιες οικογένειες της πόλης. Σήμερα σώζονται μερικά τμήματα τυχών κτισμένων με παραλληλεπίπεδους λίθους. Η έπαυλη από δομικής άποψης μοιάζει και με αρχαίο ναό. Στο διπορικό μας, ασφαλώς και δεν μπορούμε να ακολουθήσουμε τη χρονολογική συνέχεια των μνημείων, αλλά καθώς βαδίζουμε προς τη Λιβαδιά, δεν μπορεί να μην ανηφορήσουμε προς το Σοπίκι, όπου βρίσκεται η όμορφη εκκλησία του Αγίου Αθανασίου. Φαίνεται να χτίστηκε τον 17ο αιώνα, αλλά είναι βέβαιο ότι έχει κτιστεί στα θεμέλια του παλαιότερου ναού. Ο τρούλος της είναι υπερυψωμένος στο κέντρο. Η σκεπή του Κυρίου Ναού είναι κτισμένη με πέτρινους στόλους, ενώ εκείνη του Νάρθηκα με ξύλινο υλικό.
Στο εσωτερικό του ναού σήμερα δεν φαίνονται τοιχογραφίες επειδή έχουν καλυφθεί με ασβέστη κατά τη διάρκεια της καταστροφικής εκστρατείας κατά των θρησκειών του απολυταρχικού καθεστώτος στην Αλβανία. Στη Λιβαδιά στρίβουμε δεξιά για να ερευνήσουμε την κοιλάδα της Πόβλας που είναι γεμάτη μνημεία και ιστορία. Λίγα χιλιόμετρα από τη Γράβα βρίσκεται το χωριό Κεσαράτη. Το Κεσαράτη, που σήμερα φαίνεται ένα μικρό χωριό, στην αρχαιότητα ήταν κεφαλοχώρη και ξακουστό στην ιστορία ως μέρος όπου ο Ιούλιος Καίσαρας, ο Ρωμαίος αυτοκράτορας, είχε εγκαταστήσει εκεί υπόγειες αποθήκες τροφίμων. Μέσα στο ειδικό πέτρωμα ασβεστόλιθου του βουνού, σε έκταση περίπου 1 χιλιόμετρο, σκάφτηκαν πυθάρια διαστάσεων 2x2x2 μέτρα και 3x3x3 μέτρα, τα οποία από πάνω είναι καλυμμένα με τεράστιες πέτρες. Στη διάρκεια του μακροχρόνιου πολέμου με τον Πομπίιο, ο Καίσαρας διέταξε να εφοδιαστεί ο στρατός του από τις αποθήκες αυτές με σιτηρά. Πριν φτάσουμε στην πηγή του Μέρκου, προβάλλει μπρος μας επιβλητικό το φρούριο του Μαχαλά ή αλλιώς του Αλή Πασά στη Γράβα. Βρίσκεται στην κοιλάδα της Πόβλας και είναι κτισμένο απάνω σε ένα λοφίσκο, ακριβώς στο μεσοχώρι του εξαφανισμένου χωριού Μαχαλάς, που γειτόνευε με τη Γράβα και το Κεσαράτη. Κατασκευάστηκε από τον Αλή Πασά το έτος 1797, τότε που από το Βουθρωτό αποχωρούσαν οι Βενετοί και αναλάμβαναν οι Γάλλοι. Διέθετε 4 τετράγωνους πύργους στις 4 γωνίες του και άλλους 2 στην είσοδο. Είναι διόροφη ύψους 7 μέτρα. Εντός του φρουρίου υπήρξε οικοδόμημα το οποίο έχει καταρρεύσει. Οι κάτοικοι της περιοχής στην αρχαιότητα και στην ύστερη εποχή απειλούνταν από διάφορες επιθέσεις. Γι' αυτό επέλεγαν σκόπιμα μέρη δύσβατα για τον εχθρό και φυσικά οχυρά. Σε 4 δεσπόζουσα σημεία της περιοχής κτίστηκαν η Ρήπεση στην Πόβλα, η Βράνια, ο Αγίος Ιωάννης στο Καρόκι και ο Αηλιάς στη Μάλτσιανη. Εικάζεται ότι σε αυτή την περιοχή βρίσκεται και η Μεανδρία. Από τη βόρεια πλευρά του Καροκιού, ακριβώς απάνω από τη χαράδρα της Κλεισούρας, βρίσκεται το φρούριο του Παλαιομονάστηρου. Η μια πλευρά του φρουρίου είναι η κόχη της χαράδρας της Κλεισούρας. Οι 2 άλλες πλευρές είναι οχυρωμένες με τείχη. Το κάστρο αυτό χτίστηκε τον 4ο αιώνα π.Χ. και χρησιμεύε ως οχυρό για τον έλεγχο της διάβασης της Κλεισούρας. Ενώ το φρούριο της Ρήπεσης είναι κτισμένο σε συνάρτηση με το φυσικό περιβάλλον. Στο χώρο του φρουρίου, οι αρχαιολόγοι βρήκαν διάφορα εργαλεία δουλειάς σιδήρου και ορύχαλκου, αγκία κεραμικής καθημερινής χρήσης και κοσμήματα. Στα μέρη αυτά διαδραματίστηκαν αρκετά ιστορικά γεγονότα και ένα από αυτά καταγράφηκε σε λαϊκούς στίχους, όπως το τραγούδι «Στη Βράνια και στη Ρήπεση, κούκος να μη λαλήσει, που σκότωσαν τον Ήουλο, το γιο της Μονοβίζας». Στην πορεία μας προς το Θεολόγο, ακριβώς στο κέντρο του χωριού της Μάλτσιανης, ένα άλλο σημαντικό μνημείο παρουσιάζει ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Είναι η εκκλησία της Παναγιάς της Μάλτσιανης. Ναός μεταβυζαντινής εποχής, με ιδιαίτερα δομικά χαρακτηριστικά. Από πάνω μοιάζει με σταυρό, ενώ από τα πλάγια μοιάζει με μικρογραφία της Αγίας Σοφίας της Κωνσταντινούπολης. Κτίστηκε τον 16ο αιώνα.
Κοντά στην Τσερκοβίτσα βρίσκεται το μοναστήρι του Αγίου Ιωάννη του Θεολόγου, κτισμένο το 1600 που λειτουργούσε ως επισκοπική έδρα. Περιηγητές εκείνης της εποχής το χαρακτήρισαν ως φωλέα αετού επιβράχου. Στο μοναστήρι λειτουργήσε από το 1876 κεντρική σχολή για την εξυπηρέτηση των γύρω χωριών. Ιδρυτές ήταν οι αδελφοί Λάπα από τη Δρόβιανη στη μνήμη του αδελφού τους Ευθυμίου, γι' αυτό ονομάστηκε Ευθύμιος Κεντρική Σχολή Ρίζης. Ο Αγιός Κοσμάς ο Αιτωλός, ερχόμενος από την Πόβλα το 1777, δίδαξε σε μεγάλο ακροατήριο στη Μονή του Ιωάννου του Θεολόγου. Και πιο πέρα μια πέτρινη γέφυρα, η γέφυρα της Τσερκοβίτσας. Είναι η μεγαλύτερη στην περιοχή του Θεολόγου. Φαίνεται να είναι κτισμένη τον 18ο αιώνα και χρησιμεύε ως πρόσβαση προς το μοναστήρι του Αγίου Ιωάννη του Θεολόγου, αλλά και στα πιο ορεινά χωριά της Κάτω και Άνω Λεσνίτσας. Η γέφυρα της Κάτω Λεσνίτσας κτίστηκε το 19ο αιώνα για να έχει πρόσβαση το χωριό από το ρέμα. Έχει ένα τόξο φωτός 6 μέτρα, είναι μήκους 11 μέτρων, ύψους 4,5 μέτρα και φάρδους 2 μέτρα. Δίπλα στο μοναστήρι του Αγίου Γεωργίου της Άνω Λεσνίτσας είναι κτισμένη τον 17ο αιώνα μια άλλη πέτρινη γέφυρα, μικρότερη από τις άλλες. Έχει μήκος 6,5 μέτρα και πλάτος 19,5 μέτρα. Τα πέτρινα γεφύρια εκείνης της εποχής αντέχουν ακόμη σήμερα, γιατί οι πρωτομάστορες τα έκτιζαν σεβόμενοι τη φύση και με εξαιρετικό μεράκι. Κάποιος που επισκέπτεται για πρώτη φορά τον Ιερό Ναό του Αγίου Αθανασίου της Κάτω Λεσνίτσας νιώθει μέσα του ένα ιδιαίτερο δέος, καθώς όλο το οικοδόμημα και το εσωτερικό του, έτσι όπως είναι κατελελειμμένο, σε παραπέμπει σε χρόνια γεμάτα ανθρώπινες φωνές, βυζαντινούς σκοπούς και λιβάνια. Άδειος από ανθρώπους, αλλά γεμάτος από περίτεχνες εικόνες Αγίων και Αγγέλων, μέσα στις αραχνοφολιές και τις νυχτερίδες, σαν να προσμένει ανυπόμονα τη δική μας βοήθεια. Τα αγριόφυτα το έζωσαν και κινδυνεύει να σωριαστεί από τις ροχμές που άνοιξαν οι ρίζες τους, σαν μεγαλώνουν. Ο Άγιος Αθανάσιος βρίσκεται στην Κάτω Λεσνίτσα και μια επιγραφή που βρίσκεται στην είσοδο του μοναστηριού αναγράφει το έτος 1797. Οι κάτοικοι της περιοχής όμως επιμένουν ότι η επιγραφή αυτή αναδεικνύει την δεύτερη ανακαίνισή του και ότι ο ναός αυτός ανήκει σε παλαιότερη εποχή. Ο ναός είναι βασιλικού τύπου με τρίκλιτο τρούλο. Ο ναός από το ιερό χωρίζεται από ξύλινο τέμπλο, στο οποίο υπάρχουν περίτεχνες εικόνες του Αγίου Αθανασίου και άλλων Αγίων. Εσωτερικά ο ναός είναι εξ ολοκλήρου εικονογραφημένος και μόνο γι' αυτό αποτελεί ένα πραγματικά ανεκτήμητο πολιτιστικό, πολιτισμικό και θρησκευτικό μνημείο. Η εκκλησία της Ιεράς Μονής του Αγίου Γεωργίου κτίστηκε στην είσοδο της Άνω Λεσνίτσας, σε ένα χαμηλό πρανές. Αποτελείται από τον κύριο μονόχωρο ναό και τον εξονάρθηκα και την αψίδα που εξέχει από τον ναό. Η τύχη είναι κτισμένη με ακανόνιστες πέτρες και ασβέστη. Εξωτερικά και εσωτερικά ο ναός είναι απλός, αλλά φέρει μεγάλες αξίες. Οι αγιογραφίες, οι οποίες φιλοτεχνήθηκαν από το δεροπολίτη αγιογράφο Ηλία Λαγκοβίτη το 1525, είναι από τις παλαιότερες στο χώρο της Υπήρου.
Κατηφορίζοντας από τη Λεσνίτσα προς τη Δίβρη, συναντάς μπροστά σου πληθώρα εκκλησίες και μοναστήρια, το ένα πιο όμορφο από το άλλο. Σε αυτό το πόνημα δύσκολα να τα παρουσιάσεις όλα, εφόσον υπερβαίνουν τον αριθμό 15. Ας περιοριστούμε προς το παρόν σε 2 από αυτά. Στη συνοικία 13, προς νότιο-ανατολικά της Δίβρης, βρίσκεται η Ιερά Μονή του Αγίου Νικολάου. Η επιγραφή που διακρίνεται στην είσοδο αναφέρει ότι χτίστηκε το έτος 1736 με τη συνδρομή του καθοδηγούμενου καλέστου ιερομόναχου Σιλβέστρου, αλλά η παρουσία της είναι παλαιότερη. Ο ναός του μοναστηριού, στο νότιο άκρο του περιβόλου, είναι του 16ου αιώνα, τρίκοχος, τρούλος και σταυροειδής. Οι τοιχογραφίες ανήκουν σε 3 φάσεις διακόσμησης. Υψηλότερα απεικονίζονται σκηνές από τη Χριστολογία και το θεομητορικό κύκλο, καθώς και το βίο του Αγίου Νικολάου. Πιο κάτω παρατηρείς πρωτομές Αγίων και στο τέλος ολόσωμες μορφές. Υπάρχουν και άλλα στοιχεία σε τουρκικά έγγραφα που μαρτυρούν ότι η μονή του Αγίου Νικολάου ήταν κτισμένη νωρίτερα, αφού το 1428 υπήρχαν αρκετά στρέμματα με βρίζα και αμπέλια. Οι εικόνες του και το τέμπλο, παρότι έχουν καταστραφεί από το ανθρώπινο χέρι, διατηρούν ανεπηρέαστη τη μαγεία της έμπνευσης και της τέχνης αριστοτεχνών της αγιογραφίας εκείνης της εποχής. Η Δίβρη έχει πληθώρα ιερών ναών και αυτό επειδή το χωριό εκτείνεται μακρά στους πρόποδες του Διβροβουνίου, αλλά και επειδή δίπλα στη Δίβρη υπήρχαν παλαιότερα αρκετά χωριά που εξαφανίστηκαν ανά τους αιώνες. Γατζωμένη απάνω στο Διβροβούνι βρίσκεται η μονή του Αγίου Γεωργίου, η οποία κτίστηκε και εικονογραφήθηκε για πρώτη φορά τον 9ο αιώνα. Οι εικόνες της κοιμήσης της Θεοτόκου, του Αγίου Νικόλα και του Αγιώργη φιλοτεχνήθηκαν τον 15ο αιώνα, το 1600 η κάθοδος του Άδη και το 1680 η εικόνα του Παντοκράτορα Χριστού. Αποτελείται από το ναό, τον νάρθηκα και το υπόστεγο. Μια άλλη διαδρομή με ιδιαίτερο ενδιαφέρον πριν πάμε στη Φινίκη είναι εκείνη προς την κοιλάδα του Σιμώη ποταμού, την Μπίστριτσας και μέχρι τη Δρόβιανη. Πρώτο που συναντάς είναι το μοναστήριο του Μεσοποτάμου. Κοντά στην Κόμη και ανατολικά αυτής βρίσκεται το μοναστήρι του Αγίου Νικολάου, από το οποίο σώζεται το καθολικό και τμήμα του καμπαναριού. Κατά το Μιστακίδη κτίστηκε το 306 μετά Χριστόν από το Μεγάλο Κωνσταντίνο και ξανακτίστηκε το 1043 από τον Κωνσταντίνο το Μονομάχο. Διακρίνεται για την αρχιτεκτονική πρωτοτυπία του. Ο κύριος ναός είναι δίκλητος και στεγάζεται με 4 τρούλους που στηρίζονται στους εσωτερικούς τοίχους και σε ένα κεντρικό κύωνα. Ο ναός στα θεμέλια είναι κτισμένος με καλοπελεκυμένους δόμους από την αρχαία Φινίκη. Το πλινθοπερίκλειστο σύστημα δομής και ο πλούσιος κεραμοπλαστικός διάκοσμος των ανωτέρων τμήματων της τοιχοδομίας, καθώς και το περίστοο, θυμίζουν την αοδομία του δεσποτικού της Υπήρου. Στον Άγιο Νικόλαο έζησε για ένα διάστημα και έγινε μοναχός ο Όσιος Νίφων, ο καταγόμενος από το χωριό Λούκοβο. Και πιο πάνω, λαξευμένη μέσα στο βράχο του βουνού, βρίσκεται η Ιερά Μονή της Παναγίας του Κοσταριού. Τη βρίσκει κανείς ανατολικά της αρχαίας πόλης της Φινίκης, κτισμένη μέσα σε ένα σπήλαιο του βουνού του Κοσταριού. Αγιογραφήθηκε για πρώτη φορά το 1332 στη βορειοδυτική Στοά και αργότερα κατά τα έτη 1690 έως 1770 ενώθηκε με τον υπόλοιπο χώρο. Είναι αφιερωμένη στην κοίμηση της Θεοτόκου, γιορτάζει στις 15 Αυγούστου και αποτελεί ένα μεγάλο προσκύνημα της περιοχής μέχρι και τη Χιμάρα. Ο ναός του διατηρεί μεγάλες ιστορικές αξίες, εφόσον σε αυτού την κρύπτη λειτουργούσε επί τουρκοκρατίας κρυφό σχολείο με τελευταίο δάσκαλο τον Πήλιο Παπά.
Απλόχερα ο Θεός έδωσε στον τόπο μας την ομορφιά της φύσης, αλλά και το πολυτιμότερο αγαθό της ζωής μας, το νερό. Περίπου 14 χιλιόμετρα από την αρχαία πόλη της Φινίκης βρίσκεται το Γαλάζιο Μάτι, ένα πολύ όμορφο και γραφικό τοπίο βυθισμένο μέσα στο πράσινο και το μπλε. Είναι μία από τις 18 πηγές, φυσικές πηγές του Σιμόης ποταμού που μοιάζει με ένα τεράστιο μάτι με γαλανό χρώμα. Υπολογίζεται ότι έχει βάθος πάνω από 70 μέτρα και απ' εκεί αναβλύζουν 16 κυβικά πόσιμου νερού το δευτερόλεπτο. Το Γαλάζιο Μάτι είναι σήμερα ένας θαυμάσιος τουριστικός προορισμός που προσελκύει μεγάλο αριθμό επισκεπτών από όλο τον κόσμο που επιλέγουν να επισκεφτούν τους Αγίους 40 ή το Βουθρωτό. Για τις πηγές και τον Σιμόη ποταμό υπάρχει ένας μύθος που λέει ότι απάνω στο πλατιβούνι, στον Αηλιά, υπήρχε ένας δράκος που δεν άφηνε τους χωρικούς να πάρουν νερό στο πηγάδι χωρίς αντάλλαγμα. Και το αντάλλαγμα ήταν ανθρώπινη θυσία. Ένας σοφός γέροντας φόρτωσε το γαϊδαρό του με ίσκνα, άναψε ένα από αυτά και το πήγε στο πηγάδι. Όταν έφτασε ο δράκος και το βρήκε μόνο του, το κατάπιε. Τα ίσκνα όμως άναψαν και στην κοιλιά του δράκου και καιγόταν κι εκείνος. Φώναζε και ούρλιαζε για νερό και καλούσε για βοήθεια τη μάνα θάλασσα και τον αδελφό Σιμόε. Πλησίασε η μάνα θάλασσα, αλλά δεν μπορούσε να ανέβει ως εκεί ψηλά. Βγήκε και ο ποταμός από τα έγκατα του βουνού, αλλά κι αυτός δεν πρόλαβε. Και έμεινε σήμερα αυτή η φυσική θεά που μας θυμίζει ότι ο τόπος μας έχει πληθώρα καλονών. Καθώς ανηφορίζουμε από το Γαλάζιο Μάτι προς τη Δρόβιανη, αυθόρμητα μουρμούριζα κάποιους γνωστούς στίχους. Ένα χωριό είναι η Δρόβιανη και σκέφτομαι, πραγματικά μοναδικό χωριό στα γράμματα, στη μόρφωση και στην παράδοση. Κτισμένη σε μια δασωμένη κοιλάδα που χωρίζεται στη μέση από τον Άη Δημήτριο, αφιέρωσε στην ιστορία του τόπου πνεύμα και έργο. Στην άνυδρη Δρόβιανη, τον 19ο αιώνα, κτίστηκαν αρκετά πηγάδια για να εξασφαλίσουν οι κάτοικοι πόσιμο νερό. Ξενιτεμένοι και ντόπιοι Δροβιανίτες επένδυαν υπολογίσιμα ποσά χρημάτων και οι οικογένειες προσέφεραν από ένα καλάθι με αυγά για να φτιάξουν οι μάστορες αδιάβροχη επένδυση στα πηγάδια. Τα πηγάδια έχουν βάθος 6 μέτρων στο έδαφος και επίγεια καλύπτονται με κτίσματα κατασκευασμένα περίτεχνα για να μπορούσαν οι κάτοικοι να τραβήξουν νερό από τα θολωτά παράθυρα. Οι ακρογωνιαίοι λίθοι είναι καλά σμιλευμένοι σε όλες τις γωνίες, αλλά και στις καμάρες που βρίσκονται στο ενδιάμεσο των παραθύρων. Η Δρόβιανη θυμίζεται εκτός των άλλων και για τις πολυάριθμες εκκλησίες της. Πάνω από 15 αριθμούνται σε όλη την επικράτεια της Άνω και της Κάτω Δρόβιανης. 3 από αυτές αφιερώνονται στη μνήμη του Αγίου Νικολάου, από τις οποίες 2 διασώθηκαν από τη λέλαπα των καιρών και το καταστροφικό χέρι του αθεϊστικού καθεστώτος. Ο Άγιος Νικόλαος στην Κάτω Δρόβιανη υπήρξε μοναστηριακή εκκλησία και αυτό επιβεβαιώνεται από τα ερείπια της πύλης που από δεξιά σε οδηγούσε στα κελιά των μοναχών. Η εκκλησία αποτελείται από τον Κύριο Ναό, τον Άρθικα και τον Εξονάρθικα, τοποθετημένα στη σειρά το ένα μετά το άλλο. Η εκκλησία φαίνεται να κτίστηκε και εικονογραφήθηκε τον 16ο αιώνα. Η πόλη των 40 Αγίων, που στην αρχαιότητα ονομαζόταν Οχισμός, ήταν επίνειο της πόλης της Φινίκης. Μόλις 7 χιλιόμετρα μακριά από το λόφο της πρωτεύουσας βρίσκεται το μοναστήρι των Αγίων 40. Από εκεί βλέπεις καθαρά τα 2 σημεία του ορίζοντα, την Ανατολή όπου βρίσκεται η Φινίκη και τη Δύση όπου βρίσκεται ο Παδοκράτορας της Κέρκυρας και το Ιόνιο πέλαγος στα νυχτά. Η ιεράμονη των Αγίων 40 κατά το Ζώτο Μολοσσό κτίστηκε επιτέμενος ειδωλολατρικού, ενώ κατά τον Ευαγγελίδη αποτελεί κτίσμα των πρώτων Βυζαντινών χρόνων. Είχε 40 παρεκκλήσια στη μνήμη των 40 μαρτύρων.
Κατασκευάστηκε τον 6ο αιώνα μετά Χριστόν. Υπάρχουν όμως στοιχεία που ισχυρίζονται ότι κτίστηκε τον 4ο αιώνα. Αφιερώνεται στη λατρεία των 40 Αγίων, οι οποίοι μαρτύρησαν επί βασιλείας του Λυκινίου. Είναι κτισμένο σε μορφή βασιλικής και έχει 2 ορόφους με διαστάσεις 40 επί 24 μέτρα. Ο ένας όροφος είναι κτισμένος με υπόγειες στοές, δωμάτια που απαριθμούνται στα 40, ενώ ο δεύτερος όροφος είναι επίγειος και από εκεί μπορεί να αγναντεύει ολόκληρο το Ιόνιο πέλαγος, τον κάμπο του Βούρκου και τα τριγύρω βουνά της περιοχής. Το 1944 βομβαρδίστηκε από τις Βρετανικές δυνάμεις. Στα όρια της νοτιοδυτικής πλευράς του Δήμου Φινικαίων, κοντά στο χωριό Λευτέρης Τάλιος, βρίσκεται ένα άλλο ιστορικό μνημείο λατρείας. Η Ιερά Μονή της Ορονιάς ή Σοριάς. Για να φτάσεις εκεί θα πρέπει να περάσεις από τα χωριά Μετόχη, Τσούκα, Φανάρι, Πλάκα και το δασάκι γεμάτο αηδονάτικα φωτοστέφανα. Λέγεται ότι κτίστηκε στην τοποθεσία της αρχαίας Σοριάς, την εποχή του αυτοκράτορα Θεοδοσίου του Μεγάλου. Η Μονή της Ορονιάς είναι συνδεδεμένη με τους μύθους και τους θρύλους με κεντρική φυσιογνωμία τον Άγιο Δονάτο, τον επίσκοπο της Ευρείας που έζησε θαυματουργώντας τον 4ο αιώνα. Ο βυζαντινός αυτός ναός της Μονής είχε στολισμένο τρούλο και άλλα κομψοτεχνήματα της βυζαντινής τέχνης. Στις αρχές του 19ου αιώνα ήκμαζε, διασώθηκε μέχρι το 1900 στην πρωταρχική μορφή του και τότε ανακαινίστηκε εξ ολοκλήρου. Από τη μονή αυτή ο αρμοστής της Κέρκυρας Μάιτλαντ ξέκοψε από αρχαίο μνημείο 2 ογκώδεις πλάκες από αρχαίες επιγραφές, τις οποίες μετέφερε στο Λονδίνο και σήμερα είναι άγνωστο το περιεχόμενό τους. Είχε εξακουστεί η μοναστηριακή σχολή. Η Μονή της Κάμενας είναι σταυροπηγιακή και πατριαρχική. Βρίσκεται ανατολικά του Δελβίνου και σε απόσταση 2 χιλιόμετρων ανατολικά του χωριού Κακοδίκη, τιμόμενη ονόματι της κοιμήσεως της Υπεραγίας Θεοτόκου. Θεμελιώθηκε το 530 στα χαλάσματα ενός παρεκκλησίου, όταν ο επίσκοπος Φινίκης Ευστάθιος έφυγε από τη Φινίκη και από το Μεσοπόταμο στο Δέλβινο και τη μετέτρεψε σε ειδικό κέντρο για όλη την επισκοπή. Εκεί βρίσκονται και αρκετά ανάγλυφα και τμήματα κοιώνων από την αρχαία Φινίκη, τα οποία μετήκησαν μαζί με τους εκδιοχθέντες κάτοικους της Φινίκης. Στον κώδικα της Μονής, ο οποίος συντάχθηκε το 1851, αναφέρεται ότι έχει κτιστεί το 1032 επί αυτοκράτορα Ρωμανού. Ο ίδιος ο αυτοκράτορας ενδιαφέρθηκε για την ολική μορφή που ξεκίνησε από το έτος 625. Στην περίοδο από το έτος 1275 μέχρι το 1627 υπήρξε το μεγαλύτερο εκκλησιαστικό κέντρο της περιοχής. Στην πλούσια βιβλιοθήκη της Μονής στεγαζόταν χρυσόβουλα, εντολές και διατάγματα αυτοκρατόρων, χειρόγραφα για την ιστορία της περιοχής. Το 1662 αγιογραφήθηκε από τον Μιχαήλ από τη Ζέρμα της Κόνιτσας. Στο ναό σώζεται η επιγραφή με την υπογραφή του. Διαχειρός του αμαρτωλού Μιχάλης Ζωγράφος, εκκόμης Ζέρμας. Απίστευτο κι όμως αληθινό. Στα πόδια μας, εδώ στην πρωτεύουσα του σημερινού Δήμου Φινικαίων, κοίταται ένας γίγαντας της αρχαίας παράδοσης και πολιτισμού του τόπου μας, η αρχαία Φινίκη που δεν έχει αξιοποιηθεί μέχρι στιγμής. Θεμελιωμένη πριν από τον 5ο αιώνα π.Χ. απάνω σε ένα λόφο μεταξύ Αγίων Σαράντα και Δελβίνου, εκεί που σήμερα βρίσκεται η ομώνυμη Κομμόπολη,
Η αρχαία πόλη της Φινίκης διαδραμάτισε μετά τη διάλυση της βασιλείας στην Ήπειρο σημαντικό ρόλο, αφού το 231 π.Χ. ορίστηκε έδρα του κοινού, στην οποία διεξαγόταν οι γενικές συνελεύσεις, αλλά και επειδή το 205 π.Χ. σε αυτό το μέρος υπογράφηκε η Συμφωνία Ειρήνης που έβαλε τέρμα στον πόλεμο μεταξύ Ρώμης και Μακεδονίας. Ο τεράστιος χώρος του θεάτρου, των περίπου 17.000 θέσεων που βρίσκεται στη μέση του λόφου με άνοιγμα προς το μοναστήρι των Αγίων 40, λειτουργούσε τότε ως χώρος συνελεύσεων του κοινού των υπηρετών, των περιφινίκην, στις οποίες λαμβάνονταν δημοκρατικά οι αποφάσεις για την ειρήνη ή τον πόλεμο ή η εκδίκαση υποθέσεων. Την εξουσία ασκούσαν τότε 3 αρχηγοί, από τους οποίους ο ένας ήταν και ο επώνυμος άρχον, ο ύπαρχος, ο γραμματεύς της Βουλής και ο προστάτης, προερχόμενοι από τα 3 κυριότερα φύλλα, τους Μολοσσούς, τους Χάονες και τους Θεσπρωτούς. Στη σκηνή του θεάτρου βρέθηκαν τεράστια βάθρα και ίχνη ποδιών απάνω τους, που κρατούσαν επίσης τεράστια αγάλματα αρχαίων θεών ή αυτοκρατόρων. Το θέατρο επισκευάστηκε αργότερα με παρεμβάσεις ρωμαϊκού στυλ, όπου κυρίως στη σκηνή επικρατούσε το κεραμίδι και οι μικρές πέτρες. Η αρχαία πόλη των Φινικαίων οχυρώθηκε έντονα σε 3 φάσεις, γεγονός που το αναφέρει και ο ιστοριογράφος Πολύβιος. Η πρώτη ξεκίνησε με την ίδρυση της πόλης κατά τον 5ο αιώνα π.Χ. και εξακολούθησε μέχρι τα μέσα του 4ου αιώνα π.Χ. Η δεύτερη αρχίζει κατά τα μέσα του 4ου αιώνα π.Χ., όπου αποκορυφώνεται και η ανάπτυξη ολόκληρης της πόλης, και η τρίτη ταυτίζεται με την περίοδο της έντονης ανάπτυξης της πόλης και την κοπή για πρώτη φορά του ντόπιου νομίσματος με την υπογραφή Φινικαίων κατά τον 3ο αιώνα π.Χ. Η πρώτη φάση της οχύρωσης της πόλης αποδεικνύει την αρτιότητα στη δόμηση, στο σκάλισμα των ογκόλιθων και τον τρόπο τοποθέτησης. Το κεντρικό δομικό συγκρότημα της πόλης ήταν η Ακρόπολη ή η αγορά, η οποία βρίσκεται στο υψηλότερο επίπεδο του λόφου. Η Ακρόπολη τελούσε τον κυριότερο κοινωνικό ρόλο και τον διατήρησε αυτόν ως την παρακμή της πόλης. Στο χώρο αυτό βρίσκονται τα πιο αξιόλογα και τα πιο φροντισμένα μνημεία, όπως είναι το Θησαυροφυλάκιο και η Βασιλική. Το Θησαυροφυλάκιο, που αποκαλύφθηκε για πρώτη φορά από τον Ουγκολίνη το έτος 1926, χρησίμευε για τη στέγαση του θησαυρού της πόλης, αλλά και του κοινού των υπηρετών. Ο χώρος ήταν καλά ασφαλισμένος από τοίχους με καλά τετραγωνισμένους λίθους. Δίπλα στο Θησαυροφυλάκιο, που είχε τη μορφή Ακρόπολης, φαίνονται ξεκάθαρα τα ίχνη μιας τεράστιας βασιλικής. Οι αρχαιολογικές έρευνες στη Φινίκη αποκάλυψαν ότι η πόλη αυτή και στην αρχαιότητα και αργότερα ανέπτυξε έντονη λατρευτική δραστηριότητα όσο στα είδωλα τα οποία απεικονίζονται στα ευρήματα, τόσο και στα ορθόδοξα χριστιανικά που ακολούθησαν. Λίγα μέτρα πιο πέρα από τη Βασιλική υπάρχουν υπολείμματα χριστιανικής εκκλησίας, ενώ στην τοποθεσία Παλαιάβλη σώζονται ερείπια παλαιοχριστιανικών ναών με ποικίλα ψηφιδωτά. Την έκταση και την ισχύ της Φινίκης μαρτυρούν η νεκρόπολη, με την πλούσια κεραμική της, αλλά και τα πολυάριθμα νομίσματα που βρέθηκαν με την επιγραφή Φινικαίων. Η Αλβανίδα νομισματολόγος κυρία Σπρέσα Γκιονγκέτσεϊ, σε επιστημονική της αναφορά το έτος 2006, ανακοινώνει την έβρεση των περίπου 358 ειδών νομισμάτων, από τα οποία τα 314 ήταν ελληνικά. Οι επιγραφές των νομισμάτων μαρτυρούν την εμπορική συνδιαλλαγή της Φινίκης με ανθισμένες πόλεις κατά τον 4ο αιώνα μέχρι τον 1ο αιώνα π.Χ. Η αρχαία πρωτεύουσα των Φινικαίων δεν αποκάλυψε ακόμα το πραγματικό της πρόσωπο. Εκεί, στην κορυφή του κάμπου του Βούρκου, μοιάζει με έναν αποδογυρισμένο καράβι που κανείς δεν ξέρει πόσους πολύτιμους θησαυρούς της ιστορίας μας κρύβει. Στην κάθε της πέτρα, στο κάθε της κεραμίδι, στο κάθε μάρμαρο, είναι επισφραγισμένη η ιστορία μας, που όπως λέει ο Όμηρος, «Ως ουδέν γλύκιον εις πατρίδος, ουδέ το κίον γίνεται».